Ο Χοντροπαλάς ο Μαρινάκης είπε τον το Σαββίδη Ρώσο. Και ο Σαββίδης παρεξηγήθηκε. Εγώ είπα χοντρό τον Μαρινάκη και μου είπαν από το ΑΡΤ ότι ο χοντρός παρεξηγήθηκε. Γράψτε τους τα παπάρια σας και τους δύο. Και το Μαρινάκη και το Σαββίδη. Στα αρχίδια σας. Λοιπόν, ζήστε λίγο ελεύθεροι σε αυτή τη γη. Μην είστε εγκλωβισμένοι και σκλαβωμένοι. Και μετά μου το παίζετε κομμουνιστές, ενώ κάνετε πίπες στους κεφαλαιούχους. Πίπες! Καριόλια. Λοιπόν, ο χοντρός είπε το κοντό, τι λέω, ο χοντρός είπε τον Σαββίδη Ρώσο. Και ο Σαββίδης παρεξηγήθηκε. Κακώς παρεξηγήθηκε. Όταν ο Γιωργάκης ο Σαββίδης παρεξηγήθηκε με τον Χατζερίδη γιατί φορούσε επικαλαμίδες ουκρανικές, γιατί ο μπαμπάς μου είπε είναι Ρώσος, έπρεπε να πούμε ότι όχι ο μπαμπάς σου είναι Έλληνας γιατί είπε στον μπαμπά σου Ρώσο. Βρε μαλάκες. Ο άνθρωπος είτε είναι Ρώσος είτε είναι Έλληνας, είτε είναι Ρωσοπόντιος είτε είναι Αφρικανός, η αξία του μετράει στο παντελόνι. Άμα έχεις λεφτά, στα αρχίδια σου, είτε είσαι Ρώσος, είτε είσαι Αμερικάνος, είτε είσαι Κογκολέζος, είτε είσαι Έλληνας, είτε είσαι Λίβιος. Γι' αυτό λοιπόν και οι παπποντιακές ενώσεις βγαίνουν στα ραδιόφωνα εδώ στο Μετρόπολης και κάνουν τσιμπούκια το Σαββίδη. Γιατί τον κάνουν τσιμπούκια? Και μου λένε αγαπήσαν το Σαββίδη. Όχι, κανένα φράγκο θέλουν κι αυτοί. Κάνα πέιρολάκι γιατί στα πέιρολ είναι έξω. Πιάσανε τώρα τον Μπούζο όλες οι παπποντιακές, οθυχτήκανε λέει. Εγώ θα πω κάτι. Ένας Ρώσος πάει στο Κιλκής σε μια εργασία να φτιάξει κάτι σουλίνες στο νοσοκομείο του Κιλκής. Εκεί λοιπόν γνωρίζει μια χαμηλοκόλα, κοντή, άσχημη, μηταρού, πόντια. Ερωτεύονται. Ο Ρώσος λοιπόν παντρεύεται με θρησκευτικό ή πολιτικό γάμο. Ο Ρώσος παντρεύεται την πόντια. Και κάνουν ένα παιδάκι. Αν πω εγώ το παιδάκι ρωσοπονδιάκι, θα με κλείσει ο χωροφύλακα στο κλουβί. Δεν τραβάτε τα αρχίδια σας λέω εγώ. Ας τα διάλαβα εκεί πέρα. Το offside του ΠΑΟΚ είναι δεν είναι. Η πίσω κάμερα της ΕΡΤ δείχνει ότι είναι. Η μπροστά κάμερα. Η πίσω κάμερα δείχνει καθαρά ότι ο Μάλακας ο Βίτρα τον καλύπτει και δεν είναι. Είναι δεν είναι, είναι για ελάχιστα εκατοστά των εκατοστών. Στα αρχίδια μου αν είναι ή δεν είναι. Τέτοια γκολ συγχωρούνται και οι επόπτες, συγχωρούνται και οι διαιτητές αν τα μετρήσουν ή δεν τα μετρήσουν. Δεν θα μπω εγώ στο οπαδικό κομμάτι ότι ούτε στα άσχημα συναισθήματα που δημιουργούν οι οπαδοί μεταξύ τους. Στα αρχίδια μου είναι ή δεν είναι. Δεν έβγαλα άκρη. Το πιο πιθανό είναι να είναι γκολ κανονικό. Βλέποντας το στη δεύτερη κάμερα. Εκείνο το οποίο είναι ιντριγκαδόρικο είναι ότι τα καλώδια του ΒΑΡ ήταν πυροσία. Και δεν ξέρω προσβλητικό αυτό η λέξη Ρωσία. Μην έρθουν οι παπποντιακές ομάδες και μας κάνουν εντά. Το πιο πιθανό λοιπόν το γκολ είναι γλυκό αγόρι. Κανονικό. Για την ομάδα σου λέω, Ποκολόκο, ότι το γκολ λέω πρέπει να ήταν κανονικό. Το καριολίκι όμως είναι ότι βάζουν το Σέζο διαιτητή και το Σιδηρόπουλο τον κολλητό του Ζαγοράκη, το Μηταρά, το βάζουν ΒΑΡ. Και χαλάει το ΒΑΡ. Εκείνο είναι το γέλιο. Το γκολ αν είναι ή δεν είναι, είναι για 10 πόντι, για μισό πουλί Κινέζου, ξέρω εγώ, για μια τρίχα δική μου, στο κεφάλι κτλ. Οπότε ο ΠΑΟΚ είναι μάγκας. Όπως και ο Ολυμπιακός θα είναι μάγκας του χρόνου να πάρει η ΑΕΚ την ΕΠΟ. Γιατί ορίζει το Σέζο. Ο Σέζος έκανε πίπες μαζί με το κόλο χώρι του εδώ πέρα. Πώς λέγονταν το χωριό που κάνανε το Μακεδονικό ζημιά? Εγώ από Αφρική είμαι. Ας είσαι από την Αφρική, είσαι σωστά. Είσαι πράγματα δεν γνωρίζω. Δεν ξέρεις, έτσι πάω οξύ, είμαι Αφρικάνος. Τα βάζεις με αυτούς. Πάτα βάρεις. Με τον Αφρικάνο τον πάω οξύ, τα βάζεις. Σε πετάξεις στους κροκοδίλους. Τα λέμε. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νέου Έλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά μπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό.
Φαρσαλιλό στο Τριάδι για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσιπουρό μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό τρόπο. Κάθε μέρα με διαφορετικές φρέσκες λιχουδιές. Σε μεγάλο πιάτο και κάθε μέρα με διαφορετικό κατάλογο. Χώρος για κοινωνικές εκδηλώσεις με πάρκο 5 στρεμμάτων και παιδική χαρά. Στο Τριάδι, ό,τι φας δεν θα το ξεχάσεις και με ό,τι πιείς θα τα χάσεις. Φαρσαλινός στο Τριάδι για μερακλίδες.